29 Δεκεμβρίου 2006. Το Ηνωμένο Βασίλειο εξοφλεί το μεταπολεμικό δάνειο στις Ηνωμένες Πολιτείες. Λίγες μόλις ημέρες μετά από το ξέσπασμα του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, οι Ηνωμένες Πολιτείες θέσπισαν τον νόμο Cash and Carry, δηλαδή μετρητά και μεταφορά, σύμφωνα με τον οποίο οι εμπόλεμοι μπορούσαν να αγοράσουν μόνο μη στρατιωτικά αγαθά από τις Ηνωμένες Πολιτείες, εφόσον οι παραλήπτες πλήρωναν αμέσως σε μετρητά και αναλάμβαναν κάθε κίνδυνο κατά τη μεταφορά χρησιμοποιώντας τα δικά τους πλοία. Ακολούθως το Αμερικανικό Κογκρέσο τροποποίησε και τον σχετικό νόμο ουδετερότητας του 1937, σύμφωνα με τον οποίο στο πνεύμα του Cash and Carry επιτράπηκε και η αγορά πολεμικού υλικού από τους εμπόλεμους. Το 1941 οι Ηνωμένες Πολιτείες θέσπισαν τον νόμο Lend-Lease, δηλαδή δάνειο μίσθωση, σύμφωνα με τον οποίο θα προμήθευαν δωρεάν τους συμμάχους τους με τρόφιμα, πετρέλαιο και τεχνικά υλικά έως το 1945. Το υλικό που παραδόθηκε χωρίς κόστος θα χρησιμοποιούνταν από τους παραλήπτες έως ότου αυτό καταστρεφόταν, δάλλως θα επιστρεφόταν στις Ηνωμένες Πολιτείες. Στην πράξη ο περισσότερος εξοπλισμός καταστράφηκε με εξαίρεση ορισμένα πλοία. Συνολικά οι προμήθειες αυτές ήταν αξίας $50,1 δισεκατομμυρίων, ποσό που ισοδυναμεί με $773 δισεκατομμύρια σήμερα. Από το ποσό αυτό το 63% πήγε στο Ηνωμένο Βασίλειο, το 22,5% στη Σοβιετική Ένωση και το υπόλοιπο μοιράστηκε σε διάφορους άλλους συμμάχους. Ο νόμος Lend-Lease είχε βαρύνουσα σημασία στην εξέλιξη του πολέμου, ομολογώντας ο Στάλιν στον Νικίτα Χρουστσόφ ότι χάρη αυτού η Σοβιετική Ένωση κατάφερε να νικήσει τη Γερμανία. Ακολούθως οι αμερικανικές προμήθειες που έφτασαν στη Σοβιετική Ένωση μετά το 1945 αγοράστηκαν με δάνειο που μέρος του αποπληρώθηκε το 1971, ενώ το υπόλοιπο ποσό της οφειλής διαγράφθηκε. Παρομοίως οι αμερικανικές προμήθειες που έφτασαν στο Ηνωμένο Βασίλειο μετά το 1945 πωλήθηκαν με μεγάλη έκπτωση έναντι $1 δισεκατομμυρίου 70 εκατομμυρίων λιρών. Η αγορά αυτή πραγματοποιήθηκε με μακροπρόθεσμο δάνειο από τις Ηνωμένες Πολιτείες προς το Ηνωμένο Βασίλειο. Το τέλος του νόμου Lend-Lease ήρθε ως μεγάλο οικονομικό σοκ για τη Βρετανία. Αυτή έπρεπε να διατηρήσει μέρος του παραπάνω εξοπλισμού στην αμέσως μεταπολεμική περίοδο. Έτσι συνομολογήθηκε το σχετικό δάνειο από τις Ηνωμένες Πολιτείες στις 15 Ιουλίου 1946, επιτρέποντας ουσιαστικά στη Βρετανική οικονομία να διατηρηθεί ζωντανή μεταπολεμικά. Οι Βρετανοί πολιτικοί περίμεναν ότι εν ώψη της συμβολής του Ηνωμένου Βασιλείου στην πολεμική προσπάθεια και ειδικά για τις ζωές που χάθηκαν πριν οι Ηνωμένες Πολιτείες εισέλθουν στον πόλεμο, η Ουάσιγκτον θα πρόσφερε ευνοϊκούς όρους. Όμως οι όροι δεν ήταν και τόσο συμμαχικοί. Προφανώς οι Αμερικανοί δεν είχαν αντιληφθεί ότι το Ηνωμένο Βασίλειο είχε χρεοκοπήσει. Το δάνειο είχε ευνοϊκό επιτόκιο 2%, η διάρκεια της αποπληρωμής του θα ήταν 50 χρόνια και η καταβολή της πρώτης δόσης θα ξεκινούσε το 1950. Ωστόσο ο πιο επιζήμιος όρος ήταν η μετατρεψιμότητα της στερλίνας, δηλαδή η αποπληρωμή του χρέους σε διαφορετικό νόμισμα από το εθνικό του δανειολήπτη. Έτσι τα οικονομικά προβλήματα της Βρετανίας επιδεινώθηκαν και σχεδόν εξαντλήθηκαν τα αποθεματικά του βρετανικού δολαρίου. Αυτή η ταχεία απώλεια ανέδειξε την αδυναμία της στερλίνας, η οποία υποτιμήθηκε το 1949 από $4,02 σε $2,80. Αρχικά η δανειακή σύμβαση καταγγέλθηκε στη Βουλή των Λόρδων, αλλά τελικά η χώρα δεν είχε άλλη επιλογή. Οι Ηνωμένες Πολιτείες πρόσφεραν $3,75 δισεκατομμύρια, σημερινής αξίας $61 δισεκατομμυρίων, και ο Καναδάς άλλα $1,19 δισεκατομμύρια, σημερινής αξίας $19 δισεκατομμυρίων. Το συνολικό ποσό που επιστράφηκε συμπεριλαμβανομένων των τόκων, ήταν $7,5 δισεκατομμύρια στις Ηνωμένες Πολιτείες και $2 δισεκατομμύρια στον Καναδά. Μεγάλο μέρος του δανείου είχε προοριστεί για στρατιωτικές δαπάνες για τη διατήρηση της αυτοκρατορίας του Ηνωμένου Βασιλείου και για πληρωμή ορισμένων συμμάχων των Βρετανών.
Οι όροι αυτοί ήταν μυστικοί και δεν είχαν τεθεί υπό διαπραγμάτευση από τους Αμερικανούς πριν από την ψήφιση της σύμβασης. Έμεσα ο στόχος των Αμερικανών ήταν η αποτυχία της έγκρισης της σύμβασης από τη Βρετανική κυβέρνηση, έτσι ώστε η Βρετανία να εγκαταλείψει τις στρατιωτικές της βάσεις στη Μέση Ανατολή, την Ασία και τη Μεσόγειο, μη μπορώντας να τη συντηρήσει οικονομικά. Τελικά η τελευταία πληρωμή του δανείου του 1946 πραγματοποιήθηκε σαν σήμερα πριν από 17 χρόνια, στις 29 Δεκεμβρίου 2006. Η τελική πληρωμή καθυστέρησε 6 χρόνια από την προγραμματισμένη, καθώς η Βρετανική κυβέρνηση ανέστειλε τις πληρωμές εις άριθμων δόσεων κατά το παρελθόν επειδή οι συναλλαγματικές ισοτιμίες θεωρήθηκαν μη πρακτικές. Μετά από αυτή τη τελική πληρωμή, ο τότε Υπουργός Οικονομικών του Ηνωμένου Βασιλείου Εντ Μπόλς ευχαρίστησε τις Ηνωμένες Πολιτείες για την υποστήριξη τους εν καιρό πολέμου.